Γεια σας παιδιά, θα κάνω ένα πάρα πολύ γρήγορο βίντεο γιατί και είναι βαριέμαι πάρα πολύ αυτή τη στιγμή να κάνω βίντεο πάρα πολλής ώρας. Σήμερα θα παίξω το PES 2015, για αυτό που μου στείλα να παίξω το 16, sorry που δεν θα το παίξω, αλλά δεν θα παίξω με καμία Παναγία το 2016. Έχει χαλάσει, αλλά εντάξει, ναι. Θα παίξω μια ομάδα, τι να είναι. Εναντίον αυτήν δεν ξέρω τι ομάδα. Γκάνα. Δεν πάρα πολύ όνομα. Ωραία, πάμε στις γενικές ρυθμίσεις. Πατάμε 5 λεπτά, κανονικό. Σκέψε, ωραία. Πάμε. Sorry που έχει λίγο φασαρία, βλέπει και ο αδερφός μου βοηθά και είναι όλα αυτά και βλέπω. Μισό λεπτό. Κοιτάξτε, πάμε αρχίζει. Sorry είναι στα αγγλικά, δεν το έχω μεταφράσει στα ελληνικά. Πολύ γρήγορα θα είναι αυτό το βίντεο. Θα είναι μόνο 5 λεπτά επί 5 λεπτά μας. Εντάξει, κάπου εκεί. Το επόμενο παιχνίδι που θα παίξω θα είναι Minecraft. Minecraft, ναι, αυτό θα παίξω το Minecraft. Θα αποφασίσω ή το Minecraft ή ένα παιχνίδι με καράτσι, δεν ξέρω πώς το λένε, δεν θυμάμαι καθόλου. Μισό. Εντάξει. Ωραία, αρχίζω, είμαι η Βραζιλία, έχω πάει τη Βραζιλία. Όχι, όχι ρε. Μπράβο μου. Ωραία. Μπράβο, μπράβο, ναι. Μπράβο, πάμε μπροστά, ωραία, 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 ωραία. Ναι. Go! Όχι. Κρίμα, ωραία, πάμε, συνεχίζω το παιχνίδι. Έχω κάνει μόνο μέχρι τώρα 3 βίντεο συν και αυτό που κάνω αυτή τη στιγμή. Επειδή είναι καινούριο το κανάλι μου και μπορεί σήμερα, χθες έκανα άλλο ένα και σήμερα κάνω καινούριο. Μπορεί να κάνω και κάθε μέρα αφού τώρα τελειώσα αυτό που σας είχα πει στο προηγούμενο βίντεο. Yes. Δεν βρίσκω τόσο κοντά. Έβαλα το δάχτυλό μου εκεί πέρα, συγγνώμη, στην κάμερα πάνω. Εκεί, εκεί. Μπράβο, μπράβο, όχι! Όχι, όχι, όχι. Όχι. Αυτό δεν γίνεται, να πηγαίνει στο παλιά με τόσο άχρηστη ομάδα.
Ωραία. Μπράβο. Ναι, ναι, έλα, δώσε πάσα, δώσε. Όχι, όχι, όχι. Ναι, όχι. Γαμώ το κόρνερ. Όχι, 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 δοκάρι, δοκάρι και έξω. Γιατί μόνο η Βραζιλία. Μη σπάσα αυτή τη στιγμή τίποτα. Όχι, όχι. Πώς και δεν το κατάλαβα, έφαγα γκολ. Όχι. Αυτό ζουν. Ροπή μου, έφαγα γκολ. Ωραία, πάμε, συνεχίζω όμως και θα τρελάνω αυτή την παλιά ομάδα. Πολύ ντροπιαστικό να χάσει από μια τέτοια ομάδα αφρικάνικη. Ξέρω εγώ τι, από ποια χώρα κάνουμε. Μπιπ! Sorry. Πού βρίσκα. Ευτυχώς δεν έβρισκα ολόκληρη τη λέξη. Μπράβο! Ωραία, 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 ωραία. Όχι, ωραία, φίλε. Τερνίστηκα και έδειξα μαζί. Yes. Μπράβο, ευχαριστώ, κοντρόλ. Και με έφτυσες κιόλα. Α, ναι, και ξέχασα, δίπλα μου είναι άλλος ένας. Είναι ένας φίλος μου δίπλα. Δεν λέω το όνομα γιατί δεν κάνει να το πω μπροστά στο YouTube. Επειδή είναι και δημόσιο. Μπράβο μου! Μπράβο μου! Μπράβο μου! Μπράβο! Είμαι τέλειος! Ναι, πάμε για τον γκολ. Όχι, πάλι ο τερματοφύλακα, άχρηστε. Αφού είναι άχρηστος, πώς το βγάλε. Δεν ξέρω. Κάτι κάνει, του έδωσαν κάτι μαγικά για να το βγάζει. Μπράβο. Τι κάνεις ρε, τι κάνεις, είστε άχρηστοι εσείς οι παίκτες της Βραζιλίας. Καλύτερα από σένα πάντως. Ναι, ναι, το ξέρουμε, αυτοί είναι Βραζιλιάνοι, δεν είναι. Εμείς είμαστε Έλληνες. Συγκρίνεις το ποδόσφαιρο στην Ελλάδα με τη Βραζιλία, γιατί αν το κάνεις ντροπή σου μεγάλη. Και γιατί τους βάζεις και τους λες άχρηστους. Ποιους? Τους Έλληνες ή τους Βραζιλιάνους? Τους Βραζιλιάνους. Επειδή με τέτοιες καταμάρες που κάνω. Εσύ τις κάνεις κουταμάρες. Μπράβο. Μπράβο μου. Όχι! Πάει, τελειώνει, Θάνο.
Δεν θα χάσω από αυτή την ομάδα, είμαι άχρηστος. Μέχρι και... Όχι, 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 έχασα. Εδώ τελειώνουμε το βίντεο. Κάντε ένα like και μια εγγραφή στο κανάλι μου για το καλό.